Κυριακή 31 Ιουλίου 2016. Βρισκόμαστε στον αεροδιάδρομο Μαργαριτίου και ετοιμαζόμαστε για μία πτήση μαζί με τον Θανάση τον Γιαννέλο. Μέσα θα το βγάλεις και στο διάδρομο. Λοιπόν, τα νερά μας εδώ μέσα. Φυσικά είναι η πρώτη μας εμπειρία. Ναι. Με μικρό. Με διθέσιο. Με διθέσιο. Κάθε πτήση είναι και μία περιπέτεια. Πολύ ήθελα να κάνω, Θανάση, μια τέτοια πτήση. Περίμενες ποτέ? Αλλά πτήση από το χωριό δεν το φανταζόμουν ποτέ. Ναι. Αυτό είναι το θεαματικό. Όχι επειδή το κάνουμε εμείς, αλλά έτσι κάτι να κάνουμε από το χωριό που δεν το κάνουν οι άλλοι. Βέβαια. Τοποθετούμε και τις κάμερες. Ναι. Να δούμε τι βλέπουμε. Και στα δύο πτερίγια, Θανάση, βάζεις κάμερες. Δύο, και στα δύο. Γιατί να κάνουμε τη λήψη. Τώρα τα έχω ανάποδα εδώ. Πότε, Θανάση, ξεκίνησες μαθήματα? Ο Θανάσης είναι φυσικός και ασχολείται με το αντικείμενο εδώ και πόσα χρόνια, Θανάση? Στο μυαλό από το δημοτικό. Από το δημοτικό το σκεφτόσουνα. Στην πράξη, και το έκανες πράξη? Άρχισα από το Λύκειο να φτιάχνω τηλεκατευθυνόμενα. Στα Μάλιστα. φυσικά. Και μετά στο πανεπιστήμιο λίγο ασχολήθηκα να τελειώσω το τηλεκατευθυνόμενο. Αργότερα, όταν πήγα να πληρωτής, λέω να η ευκαιρία, αφού μαθήματα ιδιαίτερα δεν έκανα, θέμα αρχής το ξέρεις, να διαβάσω για να πάρω το πτυχίο. Και πότε πέταξες για πρώτη φορά? Πέταξα για πρώτη φορά το 2008 που πήγαμε εγώ με τον Νίκο τον Κάτσινο και την κόρη μου στη Λάρισα. Ο αεροδιάδρομος εδώ στο Μαργαρίτη πότε μπήκε σε λειτουργία? Σε λειτουργία μπήκε το... Άδεια πήραμε το 14. Μάλιστα. Αλλά τρέχαμε από το 8. Από το 8. Από εδώ πετούσες δηλαδή? Όχι, δεν πετούσα, έτρεχα για τη διαδικασία. Για τη διαδικασία. Έκαμε το πάλιβες. Το αεροδρόμιο. Και ολοκληρώθηκε το 2014. Ναι, το 12, Λοιπόν, αλλά τελείωσε, άδεια πήραμε το 14. Εύχομαι καλές πτήσεις. Βλέπω δίπλα και άλλο. Ναι, είναι ενός φίλου από τα Γιάννενα. Μάλιστα. Ποιος να το φανταζότανε σε αυτόν τον χώρο όταν ήμασταν μικροί, ερχόμασταν και βοσκούσαμε τα άλογα. Ότι εδώ θα γίνει αεροδιάδρομος. Θανάση, εσύ δεν τα πρόλαβες αυτά, είσαι πιο μικρός. Δεν τα πρόλαβα ότι που βόσκαμε. Μάλιστα. Θανάση, Ναι. Πόσα μέτρα είναι ο διάδρομος? 330 μέτρα. 330 μέτρα. Και βαδίζουμε, ας το πούμε, με κάποια προοπτική να το μεγαλώσουμε. Προοπτική χρειάζεται
Έχω νοικιάσει ένα χώρο ακόμη απέναντι άλλα 200 μέτρα, αλλά μεσολαβεί ένας δρόμος, οπότε δεν αδειοδοτείται τα 330 συν τα 200. Θέλει βοήθεια από τοπικά... Πόσα μέτρα πρέπει να είναι ο αεροδιάδρομος για να μπορούν να προσγειώνονται και κάποιες αερολέσχες? Τετραθέσια. Πρέπει να είναι γύρω στα 600-650 μέτρα. 200 πάμε 530. Μάλιστα. Θέλουμε και λίγο από την άλλη πλευρά, αλλά στο χωριό δεν συμφωνεί. Δεν βοηθάει. Ίσως αργότερα οριμάσει η σκέψη και κάτι να γίνει. Εμείς πάντα εδώ είμαστε. Πάντως εύχομαι να πετύχεις αυτό που επιδιώκεις. Εδώ είμαστε πάντα εμείς. Θα τραβήξουμε ένα μέρος που θα περάσουμε. Ωραία. Το ανοίξουμε κατά την απογείωση. Φυσικά έχεις βρει, ας το πούμε, την ακριβή θέση ή κατά προσέγγιση, ας πούμε. Έχω κάνει βιντεοσκοπήσεις. Έχεις κάνει τις δοκιμές. Σήμερα βάζουμε πρώτη φορά στο δεξί. Η κάμερα ετοιμάστηκε στο δεξί πτερίγιο, πάμε για το αριστερό. Ο προβολέας προσγείωσης. Ετοιμάζεται η κάμερα και για το αριστερό πτερίγιο. Την οποία αυτή θα την ελέγχουμε από μέσα. Τώρα ποιος μας καλεί. Για να δούμε τι έχουμε τραβήξει, για να φορτίσουμε κιόλας. Βέβαια όλα αυτά που βλέπουμε είναι ύστερα από προσπάθειες και το μεράκι ενός μόνον ανθρώπου, του Θανάση του Γιαννέλου. Συγχαρητήρια, Θανάση. Να έχεις πάντα καλές πτήσεις και εύχομαι πολύ γρήγορα να πετύχεις αυτό το οποίο έχεις στο μυαλό σου. Βαγγέλη, ακούς από το τηλέφωνο, Θανάση, εδώ βλέπω ΙΣ 133 αερολέσχη Θεσπρωτείας. Ναι, αερολέσχη Θεσπρωτείας. Το ΙΣ είναι ιταλικό νεολόγιο, γιατί η Ελλάδα τα νεολόγια... Ιταλικό νεολόγιο. Είναι, ας πούμε, ο αριθμός κυκλοφορίας, θα λέγαμε. Ναι. Μάλιστα. Αερολέσχη Θεσπρωτείας το βάλαμε εμείς, γιατί πηγαίνουμε να φαινόμαστε σαν Θεσπρωτείας. Ναι, σαν Θεσπρωτείας. Θα μπορούσες να βάλεις από κάτω και Μαργαρίτη. Ή από πάνω καλύτερα. Όταν το έκανα για τη Θεσπρωτεία, θεωρούσα ότι θα βοηθούσαν όλοι. Μάλιστα. Αργότερα όμως διαπίστωσα ότι είναι το Μαργαρίτη και τελικά μόνο εγώ. Ότι μόνο το Μαργαρίτη μπορεί να βοηθήσει. Δεν είμαστε λοιπόν τοπικιστές. Όχι. Α, μπράβο. Εγώ... Ναι, αυτό. Μερικά... Λοιπόν, θα δώσουμε και το σχέδιο πτήσης. Πού, Θανάση? Στην Κέρκυρα. Στην Κέρκυρα. Στον πύργο ελέγχου Κέρκυρας. Ήδη φτάσαμε τα 9 λεπτά, λίγο ακόμα και μετά θα ξεκινήσω με καινούριο. Να μην ξεπεράσω τα 10 λεπτά. Ναι. Για να ακούσεις και εσύ. Γεια σας, από Μαργαρίτη, ένα σχέδιο να δώσω. Ναι, ένα λεπτάκι λίγο. Ναι. Λοιπόν, δεν ακούω.
India Charlie 133. India Charlie 133, ωραία. Victor Golf. Victor Golf 01. Ένα αεροσκάφος. Ορίστε. Ένα αεροσκάφος, ναι. Ένα το γραφέ ήδη, Ναι, ναι. Sierra Victor November Hotel. Sierra November Hotel. Light, Lima. Έχετε και ένα Ρώμιο στο τέλος. Sierra November Hotel Ρώμιο, τύπος. Όχι, όχι. Light, ωραία. Light, Charlie. Victor Charlie. Victor Charlie. Ζούλου, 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 Μαργαρίτη. Ναι, ναι, Ώρα αναχώρησης σε ένα τέταρτο είναι 6 ακριβώς. 16 ακριβώς. Ταχύτητα να βάλω 0060 0,060. VFR. Επίπεδο VFR. 16 ή 18. Τι θα κάνετε. Local, 10 μίλια γύρω από το πεδίο. Άρα πάλι destination είναι Το Μαργαρίτη ακριβώς. Πόση ώρα? Διάρκεια πτήσης περίπου 1,5 ώρα. 1 και 30. Ωραία. Καύσιμα για 2,5 ώρες. Ωραία. Πόσοι άνθρωποι επάνω? 2 επιβαίνοντες. Τι έχετε από Έκο. συσκευές και LD. Ναι. Ωραία. Και πάμε στο χρώμα αεροσκάφος, όλα κενά τα υπόλοιπα. Τι έχετε πει, όλοι θα είναι κενά? Τα υπόλοιπα κενά, δεν έχουμε τίποτα Ωραία. από Πείτε μου το όνομά σας και ένα τηλέφωνο. Ναι, όνομα Γιαννέλος Αθανάσιος. Με 2 N. Το τηλέφωνο σας? 6947 30 43 30. Το τηλέφωνο που βγαίνει τώρα. Ωραία. Λοιπόν, θα μας... Σας καλώ με την απογείωση. Συχνότητα, αλλά λογικά δεν θα σας ακούμε. Δεν μας ακούτε, ναι. 2-35 είναι η συχνότητά μας. Ωραία, ναι, το γνωρίζω. Έχετε όμως στο τηλέφωνο που πήρατε τώρα για να ξέρω ότι είστε στον αέρα. Ωραία. Και δίνετε πάλι τηλεφωνικά μαζί. Ακριβώς, όπως γίνεται πάντα. Ευχαριστώ πολύ. Η συχνότητα πρέπει να είναι σε 120-45, ναι. Ναι. Θα έχω σε ακρόαση ενημερώσουμε πρέπει ότι είστε στον αέρα, ότι είστε στην περιοχή. Περίπου πόσα πόδια υπολογίζετε? στα 1500 πόδια. Μέχρι 1500. Ωραία, εγώ θα ενημερώσω πρέπει ότι θα είστε στον αέρα. Ωραία. Κλείνετε τηλεφωνικά μαζί μας. Ωραία, πολύ ωραία. Έγινε. Έγινε, σας καλώ με την απογείωση. Ευχαριστώ, γεια Με σας. την απογείωση και με την προσγείωση. Και την προσγείωση και το κλείσιμο, εννοείται. Έγινε. Γεια σας.